Αυτό που ζητάμε από σένα δεν έχει να κάνει με σχέση εταιρείας-πελάτη. Δεν μετριέται με προνόμια, πολυτέλειες και φιγούρα. Δεν ανταλλάσσεται με τίτλους και συμφωνίες. Αυτό που ζητάμε από σένα είναι να ακούσεις την καρδιά σου, να αφουγκραστείς την ιστορία, να θυμηθείς, να κλάψεις, να θυμώσεις, να χαρείς, να νιώσεις την περηφάνεια. Θέλουμε από σένα να μάθεις το παρελθόν, να ζήσεις το παρόν, να ονειρευτείς το μέλλον. Και ζητάμε τη δική σου υπέρβαση. Ζητάμε στήριξη από την κερκίδα και όχι από τον καναπέ. Από τη δυτική, όχι από την καφετέρια. Εκεί που χτυπάει η καρδιά του θρύλου. Η δική σου καρδιά. Άκου την καρδιά σου. Νιώσε την περηφάνεια και γίνε κι εσύ ακόμη ένας δυνατός παλμός στην καρδιά του Θεού. Εισιτήρια διαρκείας Απόλλωνα. Γιατί η καρδιά του θρύλου είσαι εσύ. Χορηγός Property Gallery.